Είμαι ο Νίκος ο Πασχάλη από τον εκπαιδευτικό οργανισμό Πασχάλης Consulting, Λευκοσία Κύπρος. Σας καλωσορίζω στην πρόσκληση «Νέα προσέγγιση στη μάθηση, τηλεμάθηση για κατάρτιση στις επιχειρήσεις». Ποιος είναι ο μακροπρόθεσμος στόχος αυτής της πρόσκλησης? Να προσφέρουμε και να έχουν την επιλογή επιχειρήσεις αποτελεσματικής κατάρτισης και βέλτιστης μάθησης. Να έχουν ένα συνδυασμό εκμάθησης από το διαδίκτυο και στην τάξη. Να είναι εύκολο, χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Να έχει η επιχείρηση την λιγότερη αναστάτωση από την απουσία των εκπαιδευόμενων. Να είναι σε επιθυμητό επίπεδο οικονομικού κόστους και να είναι και επιχορηγημένο από την ΑΝΑΔ. Ποιες οι επιθυμίες της επιχείρησης σήμερα, μέσα στην οικονομική κρίση? Να εκπαιδεύσει το προσωπικό και διευθυντικά στελέχη, ώστε να βελτιώσουν την απόδοσή της. Να αυξήσουν την επικοινωνία και τη συμπεριφορά υποστήριξης μεταξύ των ιδίων και με τους πελάτες της. Να ενεργούν σαν μια καλοκουρδισμένη ομάδα, να αυξήσουν την κερδοφορία της, να επιτύχουν το πιο αποτελεσματικό, να μάθουν περισσότερα σε λιγότερο χρόνο και με λιγότερα χρήματα, να βελτιστοποιήσουν τη μάθηση και να την βάλουν σε δράση αμέσως. Ποιες είναι οι υπαρκτές ανάγκες της επιχείρησης που ικανοποιούνται με αυτή την προσέγγιση? Ο εκπαιδευτής είναι ο Νίκος Πασχάλη. Έχει μεγάλη, βαθιά, πολυθεματική εμπειρία, γνώση και δεξιότητες επιταχυντικής μάθησης. Η παρουσίαση και αξιολόγηση της πρόκλησης θα είναι 70 λεπτά και θα γίνει στα σημαντικά στελέχη της επιχείρησης. Ποια τα πλεονεκτήματα αυτής της νέας προσέγγισης? Από το γραφείο ο κάθε εκπαιδευόμενος μπορεί να μάθει αρκετά ώστε να συμπληρώσει κάποιος την τάξη με ασκήσεις, ρόλων και βιωματικές ασκήσεις. Αυτό που ονομάζεται συμπληρωματική μάθηση. Χρησιμοποιώντας το ίντερνετ, ανεπίσημα στον χώρο του, άνετα μπορεί με τον καφέ του ή το ρόφημα της επιλογής του να παρακολουθεί την τάξη με πάσα εμπιστευτικότητα, ελευθερία στην απρόσωπη έκφραση όταν το θελήσει. Η κάθε παρουσίαση θα μαγνητοφωνείται και θα παρουσιάζεται στο ίντερνετ και θα παραμένει στην ιστοσελίδα μέχρι τέλος του εργαστηρίου, ώστε οι συμμετέχοντες να μπορούν να το ακούσουν όσες φορές θέλουν. Όταν είναι για μια συγκεκριμένη επιχείρηση, μπορούμε να εξατομικεύσουμε το περιεχόμενο για τις συγκεκριμένες ανάγκες. Ειδικά προγράμματα για νέους εισερχομένους, αποφεύγοντας τις συνεχείς επαναλήψεις και σπατάλη χρόνου από τους προϊσταμένους. Συνεχή ακόνισμα των δεξιότητων και βελτίωσή τους. Τι και πώς μπορείς να παρακολουθήσεις αυτήν την παρουσίαση? Βήμα πρώτο, αν θέλεις πραγματικά να ακούσεις πώς βήμα με βήμα να αναπτύξεις την απόδοση της επιχείρησης μέσα από τη μάθηση των ανθρώπων σας και σημαντικότερου πόρου κατά την οικονομική κρίση. Δεύτερο, βήμα 2, να τηλεφωνήσεις στον αριθμό 22 45 45 47 για να διευθετήσετε παρουσιάσεις στον χώρο σας. Και βήμα τρίτο, να προσκαλέσετε τα σημαντικά στελέχη σας να παρευρεθούν σε αυτήν την παρουσίαση.